εδώ και σήμερα θα κάνουμε μια νέα ανακάλυψη, ένα καινούργιο mob. Ας αρχίσουμε σχετικά για να φτιάξουμε το mob. Ξέρετε ότι σήμερα θα ανακαλύψουμε τη Hydra. Όπα, λάθος. Είναι ένα τρικέφαλο τέρας σαν τον Ender Dragon. Για όσους θέλουν να το δούνε, πατάω settings και βάλτε ένα Hydra Boss Behavior Pack Add-on και έχω και αμάξι εγώ. Ας αρχίσουμε. Μισό λεπτάκι. Να πάρω άλλο ένα. Να πάρουμε τα πράγματά μας. Όπα, όλα τα μήλα. Και ας αρχίσουμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ωχ, μια Hydra! Όχι. Sorry. Όχι Hydra, κακιά Hydra. Κακιά. Έλα, γέλα εδώ. Λοιπόν, σίγουρα πρέπει να σκοτώσουμε έστω και μια Hydra. Έστω και μία. Γαμώ τους Hydras. Όχι ρε φίλε. Δεν αφήνει να σκοτώσω κόλλο Hydra. Έλα. Τελικό fucking boss. Αυτό είναι ένα νέο boss στο Minecraft. Κύριε τέλειο boss. Μετά σου δίνει πολλά διαμαντια έτσι και τους σκοτώσεις. Μην πεθάνεις, έλα. Μην πεθάνεις Dark Warrior. Σκοτώσου. Όχι. Κοιτάξτε λίγο πως είναι. Ένας τρικέφαλος Ender Dragon. Για όσοι τον ξέρουν τον Ender Dragon. Και ελπίζω οι συνεργάτες που επίσης κάνουν συνεργασία με την Pitagiro Gaming και κάντε τους πολλά like γιατί και αυτοί με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ με τη Hydra. Ναι! Diamonds! 17 Diamonds! Όλε! Μπράβο μας παιδιά! Σκοτώσαμε τη Hydra! Τέλος βίντεο!